Nethol.gr. Είμαστε εδώ να κάνουμε την κλήρωση για τον 27ο διαγωνισμό προσφορά του GetStore.gr για μια φωτογραφική μηχανή. Οι έγκυρες συμμετοχές είναι 297, τελευταία έγκυρη συμμετοχή αυτού του χρήστη, μιας και ο διαγωνισμός έλυγε σε αυτό το απόγευμα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την κλήρωση στο random.org. Λοιπόν, θέλουμε έναν τυχαίο αριθμό από το 1 στο 297. Νικητή στο νούμερο 261 και άλλο ένα νούμερο σε περίπτωση που δεν βρούμε τον νικητή, το 201. Πάμε να δούμε. Το 261 η Μαρία. Αυτά. Τα λέμε.